Κύριε Τσίπρα, καλημέρα. Καλή σας μέρα. Και πολύ θα θέλαμε να ξεκινήσουμε την κουβέντα από τις αντιρρήσεις του ΣΥΡΙΖΑ στο φορολογικό νομοσχέδιο της κυβέρνησης, αλλά ο ΣΥΡΙΖΑ δεν μας αφήνει, οφείλω να σας πω. Οπότε να ξεκινήσουμε από το άρθρο του κυρίου Σταθάκη σήμερα. Το μακροσκελές αυτό άρθρο με το οποίο ανακοινώνει την αποχώρησή του από το ΣΥΡΙΖΑ και λέει μάλιστα ότι δεν χωράει στο κόμμα Κασελάκη Πολάκη Παπά, στο οποίο χρεώνει στροφή στο λαϊκισμό, μιλά για τραμπισμό και για κανένα χώρο για τις αξίες της ανανεωτικής αριστεράς. Πώς το είδατε αυτό το άρθρο? Καταρχάς δεν σας αφήνει ο ΣΥΡΙΖΑ, ο Σταθάκης δεν σας αφήνει, ας πούμε, έχει μια διαφορά δηλαδή. Μέχρι σήμερα στέλεχος του ΣΥΡΙΖΑ, ναι. Ναι, σύμφωνοι, αλλά είναι ο Σταθάκης, δεν είναι ο ΣΥΡΙΖΑ. Δεν έγινε κάτι δηλαδή από τον Στέφανο Κασελάκη, πώς εκπροσωπούμε το ΣΥΡΙΖΑ, έγινε από τον κύριο Σταθάκη. Ο κύριος Σταθάκης δεν ήταν ΣΥΡΙΖΑ δηλαδή? Ήταν ΣΥΡΙΖΑ, αλλά γενικά ήταν λίγο απόν όλο το προηγούμενο διάστημα και στις εκλογές ήταν απόν και στις προηγούμενες εκλογές ήταν απόν, εν πάση περιπτώσει. Δεν το έχω διαβάσει το κείμενο, διαγωνίως το ρίξα μια ματιά, δεν νομίζω ότι είναι αξιολόγου. Το μόνο που έπεσε το μάτι μου. Ο κ. Σταθάκης ήταν πρώην Υπουργός Οικονομίας της Σύμφωνοι, όλα αυτά σύμφωνοι, εντάξει. Αλλά λέω από πλευράς πολιτικής μάχης, γιατί εκεί κρίνονται τα στελέχη, δεν τον θυμάμαι να είναι ιδιαίτερα παρόν. Και στις προηγούμενες, τις πρόσφατες εκλογικές μάχες δηλαδή, που δόθηκαν και παλιότερα. Εν πάση περιπτώσει, εντάξει, ο καθένας ό,τι μπορεί να κάνει και όπως το καταλαβαίνει. Δεν νομίζω ότι έχει νόημα να σχολιάσω κάτι. Το μόνο, επειδή έπεσε το μάτι μου, δηλαδή στο θέμα. Κατηγορεί την πλευρά Κασελάκη και ονόματα συγκεκριμένα για πελατειακές σχέσεις. Εντάξει, ειδικά γι' αυτό δηλαδή δεν θα έπρεπε να το πει ο Γιώργος, δεν θα έπρεπε να το πει. Γιατί δεν έχει καμία συμπραγματικότητα πρώτον ή από εδώ πλευρά με αυτό το οποίο αναφέρει. Ορισμένοι άλλοι μπορεί να είχαν, πάντως όχι από εδώ πλευρά. Δηλαδή αυτό λίγο ήταν ενοχλητικό. Ποιοι άλλοι μπορεί να είχαν ζήτημα πελατειακών σχέσεων? Καλά, εμείς γενικά πελατειακές σχέσεις δεν είχαμε. Δηλαδή έπρεπε να έχουμε βοηθήσει κόσμο που είχε ανάγκη, δηλαδή κοινωνικά στρώματα που είχαν ανάγκη να βρουν μια ορισμένη διέξοδο, όχι με την έννοια των πελατειακών σχέσεων, και δεν το κάναμε. Αυτό είναι μια κριτική που ακούμε γενικά από τον κόσμο. Έτσι. Άρα δεν μπορεί να κατηγορηθεί ο ΣΥΡΙΖΑ σε καμία περίπτωση γενικά για πελατειακές σχέσεις. Τώρα, ατομικά, αν ο ένας ή ο άλλος υπουργός μπορεί να βόλεψε κάποιον δικό του, είναι κάποιες πολύ λίγες περιπτώσεις. Βόλεψε εννοώ θέσεις που μπορούσαν να τις έπρεπε έτσι κι αλλιώς να καταληφθούν και μπορεί να καταλήφθηκαν από συγγενείς, για παράδειγμα. Ναι. Αυτό μπορεί να έγινε σε ένα πολύ μικρό βαθμό. Γι' αυτό λέω με ενοχλεί πάρα πολύ αυτό που λέει ο κ. Σταθάκης. Δεν είχαμε πελατειακές σχέσεις, είναι ντροπή που λέγεται δηλαδή, εν πάση περιπτώσει. Λέει και άλλα πολλά ο κύριος Σταθάκης πάντως, μιλάει για λαϊκισμό, μιλάει για τραμπισμό. Εντάξει. Δεν θέλω να σχολιάσω. Καλή τύχη και η Παναγία μαζί του. Και η Παναγία μαζί του. Θα είναι ο μόνος στον οποίο εύχεστε καλή τύχη, γιατί υπάρχει ένα ζήτημα, ένα κλίμα τέλος πάντων, το οποίο τροφοδοτείται και από τις δημόσιες δηλώσεις, ότι υπάρχει ένας αναχωρητισμός σε μια μερίδα στελεχών του ΣΥΡΙΖΑ. Προερχόμενον είτε από την ομπρέλα. Ακούσαμε τον κύριο Τσακαλώτο, για παράδειγμα, τη Δευτέρα το βράδυ να αναρωτιέται επανειλημμένα αν υπάρχει χώρος για την ανανεωτική αριστερά στο ΣΥΡΙΖΑ και λαμβάνονται μηνύματα από πολλές πλευρές ότι ίσως είτε αυτή η Κεντρική Επιτροπή το Σαββατοκύριακο είτε τον επόμενο μήνα να είναι και ένα βήμα εξόδου και για άλλα στελέχη. Δεν ξέρω τι θα γίνει στην Κεντρική Επιτροπή. Ελπίζω η Κεντρική Επιτροπή να είναι μια κρίσιμη Κεντρική Επιτροπή, όπως λέγεται, και να μην υπάρξει άλλη κρίσιμη. Να ξεκαθαριστεί, δηλαδή να ξεκαθαρίσει το τοπίο. Εγώ αυτό που θέλω να πω είναι ότι είναι αδύνατο ο ΣΥΡΙΖΑ με αυτούς τους όρους που υπάρχουν σήμερα να ανακάμψει και να πάμε συντεταγμένα μέχρι τις ευρωεκλογές. Οι επόμενες ευρωεκλογές είναι ένα σημαντικό σταθμός, όχι μόνο για την καινούργια ηγεσία, είναι ένα σημαντικό σταθμός για ένα ΣΥΡΙΖΑ που έχει υποστεί μια συντριπτική τις περασμένες βουλευτικές εκλογές. Λοιπόν, όσοι βοηθούν προς αυτή την κατεύθυνση είμαστε όλοι μαζί. Όσοι δεν βοηθούν προς αυτή την κατεύθυνση, αλλά κινούνται προς την αντίθετη κατεύθυνση, υπάρχει ένα σοβαρό πρόβλημα. Θέλω να σας πω κάτι. Έχουν υπάρξει κατά καιρούς από διάφορα κόμματα αποχωρήσεις, διασπάες κτλ. Σε όλες τις περιπτώσεις μπορεί να προϋπήρχαν διαφωνίες ιδεολογικές, πολιτικές ή άλλες, αλλά υπήρχε πάντα κάποιο μεγάλο γεγονός που οδηγούσε σε μια ορισμένη στο χωρισμό των δρόμων. Δηλαδή, να σας θυμίσω
η ΚΝΕ που έφυγε το ΚΚΕ και διαμόρφωσε μετά τον ΑΡ και με άλλα στελέχη. Το 89 ήταν λόγω της κυβέρνησης Τζανετάκη, ήταν ένα σημαντικό πολιτικό γεγονός. Έτσι, αναμφίβολα. Κόσμος του ΠΑΣΟΚ και στελέχη και βουλευτές και απλά μέλη που φύγανε στη δεκαετία του 2010, φύγαν λόγω των μνημονίων, της συγκυβέρνησης με Σαμαρά. Δηλαδή είχαμε πάλι συγκεκριμένα γεγονότα. Το ΚΚΕ που αποχώρησε από τον ενιαίο συνασπισμό το 1991, είχαμε κατάρρευση Σοβιετικής Ένωσης, είχαμε σημαντικά γεγονότα. Σήμερα τι ακριβώς έχει συμβεί? Δεν έχει συμβεί κάτι. Υπάρχει μόνο η εκλογή Κασελάκη. Και επειδή αναφερθήκατε προηγουμένως στον κύριο Σταδάκη, αυτό αναφέρει μόνο. Ότι η εκλογή Κασελάκη τελειώνει το ΣΥΡΙΖΑ. Ναι, γιατί δεν είναι, και όταν μάλιστα ορίζει τον κύριο Κασελάκη ως ένα φαινόμενο. Εντάξει, το δεν έχει σημασία τι ορίζει. Δεν έχει σημασία τι ορίζει κανείς. Δεν έχει σημασία τι ορίζει. Περιγράφει ως απαξίωση και μετάλλαξη του ΣΥΡΙΖΑ. Αν είχε κατέβει με κάποια πλατφόρμα που είναι κόντρα γενικά στα που είναι ο ΣΥΡΙΖΑ και ο Κασελάκης, να το καταλάβω εδώ, οι ίδιοι λένε ότι δεν είχε πλατφόρμα και ο Κασελάκης. Αυτό λένε. Ότι δεν είχε πλατφόρμα. Και από ότι είναι απολυτική ούτως ή άλλως εντάξει, δεν έχουμε κάποιο πολιτικό γεγονός που να δικαιολογεί γενικά αυτή τη στάση. Κάτι άλλο συμβαίνει το οποίο δεν λέγεται πρακτικά. Τι θεωρείτε ότι συμβαίνει? Θα το πούμε κάποια άλλη στιγμή. Αλλά αυτό που είναι σαφές είναι ότι δεν μπορούμε να πάμε έτσι μέχρι τις ευρωεκλογές. Δηλαδή με ζημιά στο κόμμα. Πρέπει να πάμε συντεταγμένα με συνθήκες ενότητας, αυτοί που είμαστε στο ΣΥΡΙΖΑ, και να προσπαθήσουμε το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα, το οποίο θα έρθει αν παράξουμε όλοι μαζί πολιτική. Δηλαδή αντιμετωπίσουμε τα κρίσιμα πολιτικά προβλήματα της χώρας. Αυτό πρέπει να κάνουμε, αυτή είναι η δουλειά μας. Αν αυτό δεν καταστεί εφικτό, βλέποντας τοποθετήσεις όπως αυτές που είδαμε τώρα από τον κύριο Σταθάκη ή από τον κύριο Τσακαλώτο, αλήθεια, πώς τη σχολιάζετε αυτή την ομιλία του κύριου Τσακαλώτου? Δεν θέλω να σχολιάσω. Δεν θέλετε να σχολιάσετε, αλλά δεν μπορείτε, λέτε, να πάτε με τέτοιες συνθήκες. Όχι, με τέτοιες συνθήκες δεν μπορούμε να πάμε. Ευρωεκλογές. Αν δεν επιτευχθεί η ενότητα, τότε ποιος είναι ο δρόμος? Η διάσπαση, οι αποχωρήσεις, να ξεκαθαρίσει το ποιος είναι σε ποια πλευρά? Αυτό είναι ένα ερώτημα που μάλλον πρέπει να τεθεί σε όσους δηλώνουν, για παράδειγμα, ότι δεν μπορούμε να συνυπάρξουμε. Δηλαδή, αν και ένα ζευγάρι, αν δεν μπορεί να συνυπάρξει, αυτός που το λέει ότι δεν μπορεί να συνυπάρξω, συνήθως παίρνει διαζύγιο. Συνήθως. Έτσι. Ή συνυπάρχεις, ή βρίσκεις τρόπο να συνυπάρχεις, ή παίρνεις διαζύγιο. Δεν υπάρχει κάτι άλλο. Από την άλλη πλευρά, όμως, χρεώνουν στην πλευρά του Προέδρου του ΣΥΡΙΖΑ, στην πλευρά Κασελάκη, διχαστικές πρακτικές. Και βάζουν το θέμα των διαγραφών, για παράδειγμα. Πρέπει να προχωρήσουν οι διαγραφές ή όχι? Θα το δούμε στην Κεντρική Επιτροπή αυτό. Η δική σας θέση? Θα το δούμε στην Κεντρική Επιτροπή. Θα το δείτε στην Κεντρική Επιτροπή. Βλέπετε να φτάνει ενωμένος ο ΣΥΡΙΖΑ έως τις ευρωεκλογές? Είναι η ευχή σας, αλλά τα μηνύματα, η εικόνα που έχετε, το κλίμα που εισπράτετε? Ενωμένος θα φτάσει σίγουρα. Αυτό που δεν. Δηλαδή, ενωμένος είτε αποχωρήσουν σύντροφοι είτε δεν αποχωρήσουν, ενωμένοι θα φτάσουν οι υπόλοιποι. Το θέμα είναι να μην συνεχίσουμε μέχρι τις ευρωεκλογές με αυτό το ανώμαλο σοκομματικό τοπίο. Γιατί είναι ανομαλία αυτό που συμβαίνει σήμερα. Έτσι. Αν επιμείνει. Δηλαδή, ο κύριος Σταθάκης είπε αυτά που είπε, ας πούμε, αποχωρώντας. Okay, λέγονται αντίστοιχα πράγματα από ανθρώπους που θέλουν να παραμείνουν στο ΣΥΡΙΖΑ. Αυτό δεν μπορεί να συνεχίσει. Τι λέτε ότι κάποιοι θέλουν να παραμείνουν στο ΣΥΡΙΖΑ για να πυροβολούν εκ των έσω? Αυτό συμβαίνει στην πράξη όμως. Δεν ξέρω αν το θέλουν γι' αυτό για να γίνει ζημιά ενώπιση των ευρωεκλογών. Πάντως αυτό συμβαίνει στην πράξη. Και δεν μπορεί να συνεχιστεί αυτό το πράγμα. Λέει, ασχολούμαστε τώρα πόσες ώρες συζητάμε μόνο για αυτά. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Συμβαίνουν τόσα πολλά πράγματα και στη χώρα και έξω από τη χώρα και δεν ασχολούμαστε με αυτά. Ασχολούμαστε με τα εσωκομματικά. Μάλιστα. Νομίζω ότι ο ίδιος ο ΣΥΡΙΖΑ δίνει τροφή καθημερινά στη συζήτηση αυτή επί των εσωκομματικών. Στελέχη του ΣΥΡΙΖΑ, για να είμαστε ακριβείς. Κύριε Τσίπρα, είδαμε τον κύριο Κασελάκη χτες να κάνει και μια οξία δήλωση για τον πρώην Πρωθυπουργό, τον Κώστα Σιμίτη. Γιατί? Δεν ήταν μια οξία δήλωση. Είναι γνωστό ότι έχουμε πολύ μεγάλες διαφορές που μας χωρίζουν από τις πολιτικές Σιμίτη, οι οποίες στην ουσία εν μέρη με άλλο τρόπο συνεχίστηκαν και την περίοδο Καραμαλή. Υπάρχει ένα βασικό ερώτημα: γιατί φτάσαμε στην πολύ βαθιά κρίση, τη χρεοκοπία της χώρας μετά το 2008 και 2010. Φτάσαμε γιατί οικοδομήθηκε μια ορισμένη διαχείριση οικονομίας που στην Ελλάδα έκανε κατά κύριο λόγο ζημιά. Υπήρχαν κάποια θετικά στοιχεία, αλλά κατά κύριο λόγο έκανε ζημιά. Δηλαδή, σε όλο το διεθνές περιβάλλον που άλλαζε λόγω της διεθνοποίησης της οικονομίας, την παγκοσμιοποίηση που λέμε, άλλες χώρες ωφελήθηκαν γιατί οργανώθηκαν και σχεδίασαν ακριβώς να ωφεληθούν την παγκοσμιοποίηση και άλλες χώρες ζημιώθηκαν. Η Ελλάδα είναι μία από αυτές που ζημιώθηκε. Λοιπόν, αν ταυτίζεται κάποιος με αυτό το οικονομικό μοντέλο που τελικά ζημίωσε τη χώρα στις συνθήκες παγκοσμιοποίησης, είναι η κυβέρνηση Σιμίτη και αργότερα η κυβέρνηση Καραμαλή. Αυτό είναι το οικονομικό μοντέλο που χρεοκόπησε και που δυστυχώς σήμερα περίπου τα ίδια κάνουμε.
Σε άλλες συνθήκες βέβαια, αλλά επαναρχόμαστε περίπου σε τέτοιες πολιτικές. Δηλαδή να μην λύνουμε τα σοβαρά δομικά προβλήματα της ελληνικής οικονομίας, να μην λύνουμε τα σοβαρά προβλήματα για τη μεγάλη κοινωνική πλειοψηφία και να πηγαίνουμε στο πουθενά. Αυτό γίνεται και σήμερα. Πάντως, από τη μία πλευρά βλέπουμε να γίνεται μια προσπάθεια συγκλήσεων με το ΠΑΣΟΚ. Είδαμε τον κύριο Κασελάκη με τον κύριο Ανδρουλάκη προχτές να βρίσκουν ένα μίνιμουμ κοινό βηματισμό για τα τέμπη, για τις υποκλοπές. Και από την άλλη βλέπουμε τον πρόεδρο του ΣΥΡΙΖΑ να χρεώνει στο ΠΑΣΟΚ τη χρεοκοπία της χώρας, να μιλά για διαπλοκή που επί των ημερών ΠΑΣΟΚ. Αυτά πώς συνάδουν τα δύο? Θέλετε να έρθετε... Ούτε θα ξεχάσουμε την πρόσφατη ιστορία η οποία υπήρξε, ούτε θα καταπιούμε αυτά τα οποία λέμε. Εδώ υπάρχει μια συγκεκριμένη συνεργασία, ή ελπίζω να υπάρξει, δεν είναι ακόμα δεδομένο, για δύο συγκεκριμένα πράγματα. Το ΠΑΣΟΚ, να σας θυμίσω, προεκλογικά δεν ήθελε συνεργασία σχεδόν για τίποτα. Κρατούσε μια απολύτως ενδιάμεση στάση ίσων αποστάσεων ανάμεσα σε Νέα Δημοκρατία και ΣΥΡΙΖΑ. Ήταν η στρατηγική του αυτή. Ελπίζω τώρα να υπάρξει μια αλλαγή και να υπάρξουν συνεργασίες εκεί που μπορούν να υπάρξουν. Εξακολουθείτε να θέλετε συνεργασία με το ΠΑΣΟΚ? Βέβαια, συνεργασία, ναι. Άλλο συνεργασία, άλλο. Συγχώνευση στις ευρωεκλογές. Συγχώνευση κτλ. Ειδικά για ένα κόμμα όπως είναι τώρα ο ΣΥΡΙΖΑ, δηλαδή, που δεν είναι στα καλύτερά του. Προχωρούμε μια συντριπτική ήττα και πρέπει να ξαναβρει την περπατησιά του και να ανακάμψει. Θα ήταν πολιτική αυτοκτονία και μόνο που λέγεται αυτό το πράγμα. Και μόνο που λέγεται. Να επισημάνω για πολλοστή φορά ότι το ΠΑΣΟΚ δεν έχει καμία δυναμική να μπορέσει να καλύψει το μεγάλο κοινό που πάρει στον χώρο της κεντροαριστεράς. Του δόθηκαν, θέλετε, ευκαιρία και στις περασμένες ευρωεκλογές, δεν κατάφερε κάτι. Δεν έχει τη δυναμική αυτή. Τώρα πάντως στις τελευταίες δημοσκοπήσεις δηλαδή είσαστε μία ή άλλη. Δημοσκοπήσεις μας δείχνουν κοντά. Νομίζω ότι αυτό είναι συγκυριακό. Αν πάψει η ανώμαλη κατάσταση μέσα στο ΣΥΡΙΖΑ και εμείς βρούμε την περπατησιά μας. Εμείς τη δυνατότητα την έχουμε να επανακάμψουμε, να γυρίσουμε στα προηγούμενα ποσοστά μας και ακόμα καλύτερα να ξαναμπούμε σε τροχιά εξουσίας. Το ΠΑΣΟΚ δεν την έχει και πέρα από δεν την έχει, είναι ακόμα με πολύ μεγάλο αρνητικό φορτίο, το οποίο δεν έχουμε κανένα λόγο να φορτωθούμε εμείς. Το αρνητικό φορτίο είναι αυτό που και με την ηγεσία Ανδρουλάκη σε ενεργοποιήσει το ΠΑΣΟΚ. Δεν λέω ότι δεν υπάρχουν πεδία προγραμματικής σύγκλησης, υπάρχουν. Δεν λέω ότι δεν υπάρχουν αξιόλογα στελέχη μέσα στον χώρο του ΠΑΣΟΚ, με τους οποίους και προσωπικά μιλάω. Ο κύριος Δούκας σε μια τέτοια περίπτωση, τον οποίο στηρίξαμε κιόλας για τις δημοτικές εκλογές, προφανώς συνεργασίες θα υπάρχουν. Μάλιστα. Κύριε Τσίπρα, έντονη ήταν η αντίδραση του ΣΥΡΙΖΑ και στο φορολογικό πλαίσιο, αυτό που έλεγα στην αρχή, το νέο νομοσχέδιο της κυβέρνησης για τους ελεύθερους επαγγελματίες. Γιατί δεν πρέπει να χτυπηθεί η φοροδιαφυγή? Ναι, αυτό είναι ένα τρίκ της κυβέρνησης που πάει να διαμορφώσει ένα αφήγημα κοινωνικού αυτοματισμού. Εγώ θα θυμίσω τη δήλωση Στουρνάρα, από έκθεση δηλαδή, πρόσφατη σχετικά, που μιλούσε ότι η φοροδιαφυγή στην ελληνική οικονομία είναι περί τα 18 δις. Δεν έχει σημασία ακρίβεια τώρα, αν είναι 15, αν είναι 22. Έκανε έναν τρόπο υπολογισμού, πρόχειρο, α το πούμε έτσι, και τα έβαλε γύρω στα 18 δις. Η κυβέρνηση θέλει από αυτά τα 18 δις να πάρει 600 περίπου εκατομμύρια από το πιο χαμηλό τμήμα των μικρομεσαίων. Λοιπόν, όλοι αναγνωρίζουν, δεν το λέει ο ΣΥΡΙΖΑ, ότι με αυτό το οποίο θα φέρουν. Είναι το πιο χαμηλό τμήμα. Όταν έχουμε φτάσει στους 10 ελεύθερους επαγγελματίες να δηλώνουν κάτω από 10.000. Θα σας το εξηγήσω. Όλοι παραδέχονται, δηλαδή οικονομολόγοι, δημοσιογράφοι, αναλυτές που γράφουν ότι με αυτόν τον τρόπο όσοι δηλώνουν λιγότερα από 10.000 θα πληρώσουν και 100% παραπάνω φόρο και 150% παραπάνω φόρο. Την ίδια στιγμή δεν χτυπάει τους μεγάλους. Δηλαδή, ας πούμε ότι κάποιος έχει πραγματικά κέρδη το χρόνο 80.000 ευρώ και δηλώνει, ας πούμε, 7. Ας πάρουμε την περίπτωση. Λοιπόν, με το νομοσχέδιο το οποίο έρχεται, ότι έχει μίνιμουμ 10.000 τόσα, εντάξει, θα φορολογηθούν και τα υπόλοιπα 3.000 που δεν δηλώνει. Τα υπόλοιπα μέχρι τα 80 που βγάζει δεν θα καλυφθούν. Στην πράξη λοιπόν τι συμβαίνει? Χτυπάει κάποιους μικρούς και ορισμένους μάλιστα άτυπα. Γιατί υπάρχει κόσμος που πραγματικά βγάζει λιγότερα από 10.000. Χωρίς από την άλλη μεριά να χτυπάει καθόλου τους μεγάλους. Αλλά μισό λεπτάκι. Και αυτό είναι μόνο η μία πλευρά του νομίσματος. Δηλαδή ότι κεφαλικός φόρος είναι. Ότι δεν χτυπάει εκεί που είναι μεγάλη φοροδιαφυγή και στον χώρο των μικρομεσαίων. Δεν τη χτυπάει έτσι. Μα από την άλλη μεριά έχει και μια πολιτική ολόκληρη για ακόμα πιο μεγάλους. Δηλαδή μιλάω για τις μεγάλες επιχειρήσεις, για μεγάλους εισοδηματίες κτλ. Αυτό δεν του χτυπάει καθόλου. Όχι, με του χτυπάει. Όλη τη πολιτική τα περασμένα 4 χρόνια είναι να του αφήσει μέσα στις συνθήκες κρίσης να βγάλουν υπερκέρδη, να του απαλλάξει από τον παραπάνω επιπλέον έμφυα και ούτω καθεξής. Τι πρέπει να γίνει κατά την άποψή σας? Τι θα μπορούσε να γίνει για να μην έχουμε και αυτή την κραυγαλαία χαμηλή φοροδιαφυγή, αλλά να χτυπηθούν και οι μεγάλοι? Δύο βασικά πράγματα λοιπόν. Μια πραγματικά προοδευτική φορολογία,
Δηλαδή για τους μικρούς πρέπει να υπάρχει σχεδόν μηδενική φορολογία για όσους βγάζουν μέχρι 10.000 ευρώ εισόδημα. Όσους βγάζουν ή όσους δηλώνουν. Γιατί εκεί υπάρχει μια γκρίζα ζώνη. Όχι όσους αποδεχόμαστε ότι όλοι. Να σας πω. Ναι. Έτσι κι αλλιώς μέχρι 10.000 δεν πληρώνουν καθόλου. Όχι που δηλώνουν, που βγάζουν. Και από εκεί και πέρα σας λέω ότι υπάρχουν τρόποι να πιαστεί η φοροδιαφυγή που θα μου πείτε δεν έχει γίνει ποτέ. Ναι, δεν έγινε ποτέ. Εμείς 4 ούτε επί των ημερών σας. Ούτε επί των ημερών μας. Ούτε επί των ημερών μας. Το λέω, αλλά υπάρχουν τρόποι, δεν θα ανακαλύψουν την Αμερική. Δηλαδή, υπάρχουν σε άλλες χώρες συστήματα τέτοια. Ήδη έχουν αναφερθεί πέρα προτάσεις και από τους διάφορους φορείς και από την ΓΕΣΕΒΕ και από άλλους, που μπορεί αυτή η φοροδιαφυγή να πλησιαστεί, εν πάση περιπτώσει, να μην είναι τόσο μεγάλη που είναι. Πολιτική βούληση δεν υπήρχε. Έτσι. Και από την άλλη μεριά υπάρχει μια πολιτική. Και από την Τρόικα υπήρχε τον καιρό των μνημονίων και συνεχίζει τώρα από τη Νέα Δημοκρατία. Πια δηλαδή ξεζουμώ τους μικρούς. Λέει, κυνηγάω τους μικρούς. Και η ΑΔΕ βασικά τους μικρούς κυνηγάει. Δεν σου λέει, άμα χρωστάς 3.000, είναι πρόβλημά σου. Γιατί το σπάω το σπίτι. Άμα χρωστάς 200.000, είναι πρόβλημα της εφορίας. Κύριε Τσίπρα, μου κάνει εντύπωση το γεγονός ότι βγαίνει ο ΣΥΡΙΖΑ σε αυτή την συγκυρία λέγοντας 0 φόρος για τα εισοδήματα μέχρι 10.000, όταν ήταν ο ΣΥΡΙΖΑ εκείνος που την περίφημη μικρομεσαία τάξη είχε πιέσει αρκετά. Νομίζω ο Στέφανος Κασσελάκης ήταν πολύ καθαρός σε αυτό. Αυτοκριτικά μιλάει γι' αυτό. Δεν λέω ότι καλά κάναμε. Μάλιστα. Να πούμε εδώ ότι ο κύριος Κασσελάκης σήμερα είναι στις Βρυξέλλες. Πριν από λίγο επίσης συναντήθηκε και με τον Επίτροπο, τον κύριο Πάολο Τζεντιλόνι, και βλέπουμε και τα σχετικά πλάνα. Και να ευχαριστήσω εδώ τον κύριο Γιώργο Τσίπρα, τον Διευθυντή της Κοινοβουλευτικής Ομάδας του ΣΥΡΙΖΑ. Ευχαριστώ πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Καλή συνέχεια.